Και πάλι μαζί αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα σας δείξω πως φτιάχνω ψημένα και αλατισμένα φιστίκια. Τα υλικά μας είναι πολύ λίγα. Είναι τα φιστίκια. Μισό κιλό φιστίκια. Είναι το αλάτι είναι 2 κουταλιές, 40 γραμμάρια. Και μια κουταλιά γεμάτη αλεύρι. Ό,τι αλεύρι έχουμε σπίτι δεν έχει πρόβλημα. 25 γραμμάρια. Πρώτα απ' όλα έχω βρέξει τα φιστίκια μου μέσα σε τη λεκανίτσα τούτη και αμέσως τα έχω ρίξει στο σουρωτήρι μου. Δεν τα αφήνουμε πολλή ώρα γιατί δεν θέλουμε να μαλακώσουν. Απλώς να βρεχτούν. Ο λόγος που θέλουμε να βρεχτούν, Μιχάλη μου, ξέρεις εσύ, είναι για να κολλήσει πάνω το αλεύρι και το αλάτι. Είναι τα λατρευτά του Μιχάλη τα φιστίκια. Είναι μια συνταγή που αρέσει στον Μιχάλη ιδίως, γιατί θέλει να βάλει και αλεύρι. Εγώ θέλω μόνο το αλάτι. Επειδή εγώ τα τρώω με τη φλούδα τους. Εντάξει, κάποτε το χατήρι του Μιχάλη, κάποτε κάνω με το αλάτι. Και συνεχίζουμε. Θα τα ρίξω στο ταψάκι μου. Είναι μισό κιλό τούτα. Ακόμα έχουν το νερό τους πάνω. Πρέπει να έχω σε την υγρασία τούτη. Πρώτα θα βάλω το αλάτι για να ξέρω πόσο είναι να παρουσεί. Αν θέλετε πιο λίγο αλάτι, μπορείτε να βάλετε πιο λίγο αλάτι. Και τα ανακατεύομαι. Είναι κατά προτίμηση. Κατά προτίμηση. Μπορεί και να μην το βάλουμε όλο. Πρέπει κατ' ακρίβεια να έχουν, να τα βλέπεις να είναι παντού το αλάτι πάνω στα. Νομίζω είναι το θέλω, Μιχάλη μου. Εντάξει, ανάμιση κουταλιά λοιπόν. Ανάμιση κουταλιά. Θα το βάλουμε όλο. Να μην έρθουν πολλά αρμυρά. Να μου λες εσύ, νομίζω καλό αφού πιάσαν όλα πάνω. Εντάξει, βασικά πρέπει να πιάσουν πάνω, να έχουν. Αλλά νομίζω είναι καλό. Δεν έπαιρνε και τις 2 κουταλιές. Μάλιστα, ανάμιση κουταλιά. Ανάμιση κουταλιά είμαστε ok, δηλαδή 30 γραμμάρια. Ναι. 30 γραμμάρια. Και το αλεύρι μας, πάλι το βάζουμε έτσι σιγά σιγά. Πασπαλίζουμε και ανακατεύουμε και βλέπουμε. Το αλεύρι. Δεν βάλες όλο. Εντάξει, βάρτο. Θα το βάλω. Βάρτο. Μάλιστα και το αλεύρι με μπήκε. Τα ανακατεύουμε έτσι καλά, να πιάσουν το αλάτι αλλά και το αλευράκι. Να μην κολλήσει από κάτω. Έχεις ανάψει το φούρνο στους 170 στον αέρα και προφερμαίνεται. Ναι. Να είναι έτοιμος για να φουρνίσω τα φιστίκια μου. Να πιάσει παντού το αλευράκι και το αλατάκι. Τις βάζουμε φίλοι μου και τις παρακολουθούμε. Έχουν περάσει 10 λεπτά. Όταν αρχίσουν και ασπρίζουν έτσι από πάνω, τα βγάζω και τα ανακατεύω. Επειδή έχει ζάχαρη επειδή έχει άλας, γι' αυτό κολλούν στο ταψί μας. Αλλά πρέπει να τα ανακατέψουμε, Μιχάλη μου, στα 10 λεπτά, να ξεκολλήσουν, να μην μείνουν τζαμέ και να καούν. Στα 10 λεπτά ανακάτεμα και ξανά στο φούρνο και θα τα παρακολουθούμε. Νομίζω μια χαρά. Το αλευράκι είδες το που κολλήσε πάνω. Ναι, ωραία. Και το αλάτι φαίνεται. Και το αλάτι. Βάρτα πίσω. Περίμενε. Χαμηλώσαμε και λίγο τη θερμοκρασία στους 165. 5 βαθμούς πιο κάτω. Και θα τις αφήσουμε να ψηθούν έτσι σιγά σιγά. Εσείς αν βιάζεστε μπορείτε να συνεχίσετε το ψήσιμο στους 170 βαθμούς Κελσίου. Ναι, κορίτσι μου. Να έρθω σε λίγο. Να τελειώσουμε την κρέπουλα, να εισβάλλουμε που πάνω τη ζαχαρίτσα και να έρθουμε να σας φέρουμε και αυγά. Νικόλ, αύριο είναι η γιορτή της μάμας. Πρέπει να κόψετε λουλουδάκια, να δέχετε της μάμας. Να μου καταστρέψουν τον κήπο. Τι να σου καταστρέψουν τον κήπο, να τα βγάλουν όλα. Εντάξει, κοριτσάκια, με να έρθουμε σε λίγο. Εντάξει, άντε, γεια. Φίλοι μας, μετά από 40 λεπτά οι φιστικόκουνες μας έχουν ψηθεί. Θα σβήσουμε το φούρνο και θα τις αφήσω λίγο μέσα ακόμα και θα τις απολαύσουμε σε λίγο. Αυτές είναι οι φιστικόκουνες μας, τελειωμένες, ψημένες, σαλατισμένες. Για να δούμε, έχουν κρυώσει κιόλας, αφήσαμε τις και μια ώρα μέσα στο φούρνο. Τέλειες, Λίζα.
Τέλειες, τέλειες. Έλα. Τέλειες, δες τες. Όχι, Μιχάλη, φάρτες έξω. Τέλειες φιστικόκουνες. 10 λεπτά στους 170 βαθμούς, άλλη μισή ώρα στους 165 βαθμούς και μετά σβήσαμε το φούρνο και τις αφήσαμε μέσα για ακόμη μια ώρα. Τώρα είναι έτοιμες. Έλα Λίζα, δοκίμαστε να δούμε. Αυτό είναι, να ακούς τη φιγκούνα τραγανή. Να την ακούς. Πολύ ωραία. Πήραν το ωραίο χρώμα. Να πιθάνεις. Και με το αλευράκι. Ό,τι πρέπει. Όσες δεν θα φάμε τώρα θα τις κλείσουμε σε γυάλινο δοχείο και θα τρώμε λίγες με την πυρίτσα μας ή το κρασάκι μας. Φτιάξτε τις και εσείς φίλοι μας, απολαύστε τις, γράψτε μας τα σχόλια σας και να είστε καλά. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Ησυχία Λίζα. Ναι, ο Μιχάλης. Θέλει να το διασκεδάσουμε. Βέβαια. Ο αποκλεισμός θέλει καλοπέραση. Ακριβώς. Ακριβώς. Οι δυσκολίες θέλουν καλοπέραση. Τι να κάνουμε. Εντάξει, απλά πράγματα. Εντάξει Μιχάλη μου, έλα.